και μας εντυπωσιάζει το γεγονός ότι ακόμα το 2022 κατεβαίνουμε στους δρόμους και στις πλατείες για να μιλήσουμε για πράγματα που έπρεπε να έχουν εκλείψει. Γι' αυτό, σε μένα που το κάνω αυτό από 17 χρονών, στους δρόμους, στις πλατείες, στις διαδηλώσεις, στις συγκεντρώσεις, είναι μια πίκρα. Τίποτα δεν καταφέραμε στη ζωή μας. Ο πόλεμος χτυπάει την πόρτα μας ακόμα. Και δυστυχώς, οι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται τη διαφορά του πολέμου από την ειρήνη. Ματιάζονται, οπαδοποιούνται και αλλοιώνουν το νόημα των λέξεων και των γεγονότων. Και αυτό είναι πολύ ενοχλητικό. Έλεγε ο Μάνος Ελευθεριώτου, όταν αλλοιώνεις το νόημα των λέξεων, δημιουργείς δυστυχισμένες κοινωνίες. Γιατί εμείς εδώ υποτίθεται έχουμε μια ακριβολίγια γλώσσα. Λέει τα πράγματα με το όνομά της. Όταν χάσουμε λοιπόν το αυτονόητο, χάνουμε πολλά πράγματα. Μπορείτε εσείς να μου εξηγήσετε τι είναι όλος αυτός ο αγχός, όλο αυτό το χάος και ο πανικός που δημιουργήθηκε, αν θα παίξουμε για την ειρήνη ή όχι. Μας υποχρεώνουν να βάλουμε στο στόμα μας ονόματα ανθρώπων και μπορεί να μην θέλουμε καν να τα αναφέρουμε. Και το σπουδαιότερο απ' όλα και το πιο γελίο μαζί, γιατί πολλές φορές το γελίο και το σπουδαίο που είναι μαζί, είναι ότι κάποιος έγραψε ότι το 1970-1971 ο Καλάρας τραγουδούσε για την Πούντα και το 2022 τραγουδάει για τον Πούτιν. Εσείς θα το εξηγήσετε αυτό. Εγώ δεν μπορώ να το εξηγήσω. Είναι αστείο. Όμως, κύριε Καλάρα, πήρατε στόχος ακόμη και σκητσογράφων, ας πούμε, καθημερινή, θα το είδατε το σκητσογράφων. Ναι. Κοιτάξτε, το καλοκαίρι στη Σύρο διάβασα σε μία μάντρα. Είναι σημαντική μάτα, ξεκινήνει σημαντικό λάθος των ανθρώπων. Ούτε το κατάλαβες πως έγινες φασίστας. Ήρθε και σε πήρε και δεν το πήρες εσύ. Αυτό έχω να απαντήσω.